Ο γραφιστής Ζορζ Μελιέ γοήτευε τους θεατές του παρουσιάζοντας ανθρώπους να εξαφανίζονται μέσα σε ένα σύννεφο καπνού και να μεταμορφώνονται σε αντικείμενα ή στέλνοντας μια διαστημική κάψουλα να προσγειωθεί στο μάτι ενός φεγγαριού που μιλούσε. Όλα αυτά ο Μελιέ, ο οποίος πριν ασχοληθεί με το σινεμά ήταν ταχυδακτυλουργός και θαυματοποιός, τα κατάφερνε χρησιμοποιώντας μια μαγική τεχνική που λέγεται stop carré. Σήμερα ξέρουμε πως πίσω από τις υπέροχες ψευδαισθήσεις του σινεμά, τα αυτοκίνητα που ανατινάζονται, τα κτίρια που αρπάζουν φωτιά, τους υπερήρωες που πετάνε, δεν υπάρχει καμία μαγεία. Υπάρχει επιστήμη, τεχνολογία, μηχανική, μαθηματικά. Με μια λέξη STEM. Τα ειδικά εφέ του Hollywood μπορούν να μας διδάξουν πολλά για όλα αυτά. Ο Steve Wolf, επιστήμονας, τηλεοπτικός παραγωγός και παρουσιαστής, είναι πρόεδρος της εταιρείας παραγωγής Wolf Standworks και ιδρυτής του Science in the Movies, μιας πρωτοβουλίας που σκοπό έχει να βοηθήσει πολλά παιδιά να αποκτήσουν δεξιότητες STEM μέσω της μελέτης των ειδικών εφέ που χρησιμοποιούνται στις ταινίες. Το μεγαλύτερο πράγμα που μπορείς να κάνεις για έναν μαθητή είναι να ενισχύσεις την αίσθηση της περιέργειάς του, λέει ο Steve Wolf, ο οποίος έχει εργαστεί σε πολλές ταινίες του Hollywood, αλλά και σε πολύ γνωστές τηλεοπτικές παραγωγές. Με περισσότερα από 28 χρόνια διδασκαλίας STEM στο βιογραφικό του, ο Steve Wolf βρίσκεται σήμερα εδώ στο Athens Science Festival 2021. Στην ομιλία του με τίτλο «Η επιστήμη των ειδικών εφέ και των κασκαντέρ» θα μας αποκαλύψει τους τρόπους με τους οποίους χρησιμοποιείται η επιστήμη για όλα τα special effects που θαυμάζουμε στη μεγάλη οθόνη, έτσι ώστε οι ταινίες να γίνονται ακόμα πιο συναρπαστικές και η ζωή λίγο ακόμα πιο μαγική. Τη συζήτηση θα συντονίσει ο Θοδωρής Αναγνωστόπουλος, Science Engager, κοινωνικός επιχειρηματίας, public speaker και συνιδρυτής του Athens Science Festival. Ο λόγος εσάς. Athens Science Festival. Good afternoon. Αγγλικά. Πολλά πράγματα που θα ήθελα να πω τα είπε ήδη ο Κώστας. Να προσθέσω μόνο ότι ο ομιλητής έχει κάνει μια εξαιρετική σπάνια δουλειά, ο Steve Wolf. Να αναφερθώ στα λόγια του όταν τον ρώτησαν για πώς καίγεται ένα αυτοκίνητο, πώς το κάνει, και το είπε μέσα από την επιστήμη STEM, που πραγματικά είναι ένας από τους πιο ανατρεπτικούς τρόπους για να φτιάχνει κανένας effect και να αναπτύσσει την επιστήμη. Ένα σπάνιο μέσο. Να δώσω το λόγο στο Steve, γιατί όλοι ανυπομονούμε να τον ακούσουμε. Steve, λοιπόν, καλώς όρισες στο Athens Science Festival και ανυπομονούμε να σε ακούσουμε. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με ένα βίντεο. Blowing things up while working with stars including Tom Cruise, Samuel Jackson, Robert De Niro, Brad Pitt, Tom Hanks, Howard, Mary Louise Parker, Al Pacino, David Duchovny, Bruce Willis, Whitney Houston, Barkat Abbey, Dude Perfect, Mike Rowe, Larry the Cable Guy, and David Letterman. He engages audiences with science-intensive shows such as Discovery's Presidential Beast, Expedition Bismarck, and an ambitious Hindenburg special to solve the mystery of the greatest air disaster. The Science Channel's exploration of Houdini's escapes, and the History Channel's mission to test the science of ancient inventions. But his real passion has always been getting kids excited about science. My name is Steve Wolf. I'm a stunt and special effects coordinator for movies and television shows. So I take the basic science education that I had, and I use that to make a living that's pretty exciting in the movie business. Hi, my name is Steve Wolf. I'm Dr. Wolf. And our family has been doing stunts and special effects for about 27 years. My dad has thrown people off roofs, crashed cars, lit people on fire, and blown up buildings. So
opportunity to get hurt. We work with a lot of science, though. Safety. And safety, too. Thanks. I always forget that. So, you guys like fire? Okay, good. I make it out of fuel, okay, which is anything that burns. And then I need oxygen, which I borrow from this room. I won't take too much of it. And then I need to have heat, and I have to have a chemical reaction. All right, now before I expose you guys to these chemicals, of course, we always want to follow chemical safety, right? So we're going to release this stuff in the air. We want to know if it's safe for us. I developed this rule for chemical safety called the 5-in rule. The 5-in rule says if you're going to be in contact with something, touching it, right? If you're going to be inhaling something, ingesting something, or injecting something, then you have to read the instructions, all right? That's the only way to know. It says right here, the contents of this vessel or wouldn't are safe for human inhalation. What does that mean? Safe to breathe, right? Long-term exposure may cause hair loss. I don't believe that. Come on. No. All right, so I'm going to get a little bit of fuel. This is a fuel called propane, by the way. It's a hydrocarbon fuel. It's made out of which two elements? But it's hydrogen and carbon. So we bring our fire into here, and now we've got our house on fire. Because when we're making a house on fire in the movies, we don't use real houses because real house will burn down in about 20 minutes. So we have to have a house that can stay on fire for as long as we need it to. If we're not filming over here, we don't need fire there, right? If this is like the twins jump out of the window over here, so we could just tell this fire, you can go over here too. Excuse me. Yeah, I'm talking to you. Thank you. I need you over here. Good. Thank you. Excellent. All right. All right, good. This is what we want you to do, but this is just rehearsal. I need you to just wait. I need you to wait back in the bottle now. Yeah, you'll get to come out again in a minute. Thanks. Good. All right. You guys know I'm just messing around, right? You can't tell fire where to go. Really, what we're doing here is we were just playing around with these valves back here. So by opening and closing valves, we can control where the fire goes on a movie set. You guys know what a valve is, right? It's a simple mechanical device that controls the flow of a fluid. You know what fluids are? Yeah, okay, I'll give you a hint. 2 out of the 3 states of matter are fluids, and solids are not one of them. Liquids and gas, right? Anything that takes the shape of the container you put it in is oh, excuse me a second, hang on. Didn't realize I had my house so dirty here. Just clean that up for you. All right, there we go. Ugh. Look at that. It looks like my kid's room after a play date, huh? You know what this is? This is actually evidence that we had a chemical reaction here. This stuff is something we just made today. It wasn't there before because the crew did a great job cleaning this thing up to make sure it looked nice for you. This stuff called carbon. You know what this can do to you? Who says kill you? Absolutely right. 10,000 pounds of carbon falls on your head. Boom, you're dead, just like that. Other than that, this stuff won't hurt you at all. Maybe just get you a little bit of dirty. And there is actually a dirty little secret about carbon, and that's that you're made out of it. It's not just you, okay? It's your parents and teachers and everything that you eat. Every living thing on this planet made out of carbon. Now, why do we set houses on fire in movies? Looks cool, right? But the thing is, you couldn't have a whole movie just about a house on fire. You have to have somebody stuck in the house. Maybe they're hiding up on the roof, and they're trying to get away from the fire, and they're trying to figure, how they're going to not get eaten up as the fire burns through the roof. What are they going to do? You're going to have to jump off the roof. Now, there's a secret to jumping off roofs, okay? The secret is it doesn't matter if the roof is 1 foot high, the roof is 500 feet high. All that the stunt person has to do, I'm going to show you. All that they have to do is take one step. And what does the work of getting them to the ground? That's my secret. I go to work, I take one step, gravity does all the work, but I get to keep all the money. It's a pretty good deal, right? Is there anyone who wouldn't want a job like that? Go to work, take one step. Your job's done. Get your money, go home. No? Why not? Think that's dangerous? Okay. Some people think it's dangerous. 27 years of stunt work. I really can't remember one time I ever saw anyone get hurt falling. I've seen some people get killed landing. That's a completely different part of the stunt, though, right? So when we land, we make sure we have something nice and soft underneath us. We use air because air is a gas, and gases are compressible. You can squeeze them, and they give you a nice, soft, safe landing. Then we just have to figure out how to get back up again so we can jump again. Because, it's not daredevil work, it's science. I'm an engineer, and we have to figure out how these things get done safely. So when we want to get back to the top of a tall building, we use this technology called an elevator. But if we're filming in the jungle, we have to get up on top of a cliff or pull someone up from a deep crevice in the ground, then we have to have some simple machines that we could bring with us and set up anywhere. So there's 6 different types of simple machines. What are they? You have wheels and axles, levers, wedges, screws, inclined planes, and pulleys have always been my favorite. I'm going to show you why. I've got a bunch of pulleys here, and
when I was in 4th grade, my teacher said that using pulleys, you could lift things that are heavier than you are. When I went in my house to see if my teacher was right, when she said I could lift things that are heavier than I was if I had pulleys. But I hooked up some pulleys in my backyard and I ran in my house looking for something heavy to lift. And the first thing I found was my mom. And she was a great sport. She let me actually hook her up to this thing and lift her up. Thank you, Mom. Appreciate it. How high up are That's we? my mom right here, by the way. Now let me explain how this thing works. One pulley just changes the direction of the force of a rope, all right? But if you use more than one pulley, it divides the load. And I don't mean that in a pejorative way. Load is a physics term for something that's being lifted. So it divides the load by the number of ropes that are holding it up. Okay? So if you want to know, do the math, just think that pulley stands for pieces of line. How many pieces of line are there that are holding you up? It's taking some liberties on spelling, but in English you can do that. All right, so we're going to start to pull down on that rope. Go ahead. Pull fast. Pull, pull, pull. We're going to see what happens. If we can lift. We want to make sure this stuff is strong, right? Not strong like if you sit on it, it crushes. That's compressive strength. We're looking here for tensile strength, which is you pull on something and it doesn't break. And he seems to so far be going up. Lightens in the hands of middle schoolers. Oh my, you are in trouble. Whoa, is everything good with that? What do you think, CJ? Yeah, looks good. Whoa, whoa. Oh, I did forget something. Darn right. Always forget something. I said whenever we have a stunt person in the air, we have to have something nice and soft underneath. There we go. Ooh, what's your name? Marion, how are you? So, Marion, I'm going to be honest with you. You actually have all the danger right now. You know what this tells me, though? This tells me that you're very brave, you're willing to take some risks, and in the science community, that's going to be a good thing for you. In fact, you'll be rewarded with responsibility. You know what responsibility is? Yeah, it means if you're in charge of something, no matter what happens, it's on your head. We just want to make sure that we're right underneath him, though, just in case anything goes wrong. And, Marion, look at that. So, can we take this a step further? I just want to see, can you put your pinky in there? All right. So, there's not a blackboard, right? This is real science here. Actually, you just proved 2 incredibly important physics concepts. Okay? The first thing that you just proved is that using pulleys to multiply your force, a 13-year-old girl is able to hold up a man who weighs enough to preside over an audience of 720 people, which is phenomenal. But you know what else you just proved? Marion, you just proved that a girl with her little pinky could easily do the work of any 4 men. Nice work. Nice job. All right, should we let this guy back down? All right, we're going to let you back down, Bobby. Coming down. Here's the runway. Boom, up the runway. He's coming in hot. Oh! Ow, what just happened to my hand? Why is it turn friction? You guys were awesome. Thank you. Cool. All right. The stunt science team can come to your school, raise your test scores, or to your company or event and get your team psyched about innovation. We have programs for kindergarten through college, professional development for teachers, and keynote shows for all audiences. We received the STEM Presenter of the Year award from Time Warner Cable twice. We bring everything you need for an engaging experience, including our professional stunt airbag. Even with explosions. Enjoy solution chemistry with movie snow. See live stunts. Ride in a ball of air. Slide down a zip line. Lift friends and parents with pulleys. Shoot an air cannon. Chill out with liquid nitrogen. Fire a massive slingshot. See live movie fireballs. Or let us build a mega egg drop station. From across America to the North Pole, from the Middle East to the heart of Serbia, and 5,000 kid-filled venues along the way, we're committed to using the power of Hollywood to prepare young people to tackle the world's biggest problems. Call Steve now at 512-OLD-WOLF. That was fun. All right, now I had to get back. Ωραία λοιπόν. Είμαι live αυτή τη στιγμή, ρωτάει ο κύριος, ναι. Πολύ ωραία, χαίρομαι που σας ξαναβλέπω. Κι εγώ. Μια καταπληκτική δουλειά. Αυτό που μας έδειξες μόλις τώρα, Steve. Μου θυμίζει γιατί είμαι τόσο κουρασμένος, απαντάει ο Steve. Για πες μου, πώς ξεκίνησες, μίλα μας λίγο για το τι συνέβη, την ιστορία.
Υπήρχε ένα σόου που κοίταγα, που έβλεπα όταν ήμουν μικρός, με ένα ιατρικό σύριαλ το 1972 και σκεφτόμουν ότι όταν πηγαίνουν να βοηθήσουν και έχουν ένα εξοπλισμό, να κόψουν ένα αυτοκίνητο κτλ. Κάνουν καταπληκτικά πράγματα. Οπότε όταν πήγαινα και εγώ στο σχολείο, παρακολουθούσα τα βράδια μια σχολή εκπαίδευσης. Σκεφτόμουν λοιπόν πώς μπορούμε ταυτόχρονα να βοηθάμε τους ανθρώπους να μην τραυματίζονται και σκεφτόμουν να ξεκινήσω το Cinemedics, μια εταιρεία που θα προσέφερε βοήθεια στους καλλιτέχνες οι οποίοι κάνουν κάποια επικίνδυνα πράγματα και μπορεί να τραυματιστούν. Οπότε με το ασθενοφόρο θα τους βοηθούσα, θα τους μετέφερα στο νοσοκομείο. Η όλη οπτική όμως ήταν λάθος, κάτι πήγαινε στραβά. Εγώ λοιπόν προσπάθησα να βοηθήσω, αλλά οι stuntmen δεν συμφωνούσαν ακριβώς. Μου λέγανε εσύ να οδηγήσει και άσε μας να κάνουμε τη δουλειά μας. Οπότε σκέφτηκα να βάλουμε λίγη περισσότερη τεχνολογία, περισσότερη επιστήμη, ώστε να μην συμβαίνουν κάποια πράγματα, ώστε να γίνονται λίγο πιο ασφαλή και να είναι εξίσου συναρπαστικές οι ταινίες χωρίς να τραυματίζεται κανένας. Πέρασα λοιπόν από ένας νοσηλευτικό προσωπικό επί σκηνής σε κάποιον ο οποίος έκανε κάτι εντελώς διαφορετικό, ένα μεγάλο πείρεμα, το ειδικό τμήμα με τα ειδικά εφέ. Δούλεψα λοιπόν μαζί με τον Γκέρι Ζέλερ που έχει πάρει και βραβείο για τη δουλειά του. Έφτιαξε τη Zeljo, ένα ειδικό υλικό το οποίο προστάτευε τους καλλιτέχνες όταν μπαίνανε μέσα στη φωτιά, στο να μην καίγονται. Έχει πάρει και πάρει και Όσκαρ για όλη αυτή τη δουλειά. Σκέφτηκα λοιπόν ότι η βιομηχανία των φιλμ μέσα με τη βοήθεια της επιστήμης θα μπορούσε να προοδεύσει πολύ με πρακτικές εφαρμογές και τα ειδικά εφέ. Για σκεφτείτε μεγάλες παραγωγές με τον Tom Cruise και άλλους, τι έχουν δει τα μάτια μας. Ξεκίνησα λοιπόν, οι άνθρωποι νομίζουν ότι μαγεύονται, αλλά υπάρχει πολλή επιστήμη πίσω από όλα αυτά και μέχρι εκείνη τη στιγμή δεν είχε γίνει καλύτερη χρήση αυτής. Η γενιά μου και οι προηγούμενες γενιές δημιούργησαν πολλά προβλήματα σε αυτό τον πλανήτη, μεταφορές, η ενέργεια, περιβάλλον. Εμείς είμαστε τυχεροί, γιατί μπορούμε να αλλάξουμε κάποια πράγματα πια. Δεν πρέπει να αφήνουμε προβλήματα, να δημιουργούμε και να αφήνουμε προβλήματα χωρίς τουλάχιστον να προσφέρουμε τα εργαλεία για τη λύση τους. Το STEM λοιπόν είναι ακριβώς αυτό, το εργαλείο για τη λύση προβλημάτων. Και τα παιδιά έχουν μεγάλο ενδιαφέρον για όλα αυτά τα πράγματα. Αν έχουν μια επιλογή από το να μελετήσουν μαθηματικά ή να παίξουν με το Xbox, σίγουρα θα διαλέξουν το δεύτερο. Χημεία ή να βρίσκεσαι σε έναν εικονικό κόσμο, θα διαλέξουν το δεύτερο. Συνειδητοποίησα λοιπόν ότι το gaming ήταν πολύ πιο ισχυρό από τις άλλες διαδικασίες μέσα από τις οποίες μάθαιναν τα παιδιά. Αυτό λοιπόν που έπρεπε να κάνουμε είναι να βάλουμε λίγο παιχνίδι μέσα σε αυτή τη διαδικασία της μάθησης. Η μάθηση να γίνει διασκέδαση, να είναι απολαυστική, ώστε να προσελκύει τα παιδιά. Σε κάποια συστήματα βέβαια, λόγω κάποιας νοοτροπίας, τα παιδιά δεν έχουν
την επιλογή, τα υποχρεώνουν οι γονείς. Σε εμάς όμως σκέφτηκα τα πράγματα είναι διαφορετικά. Μπορούμε να βάλουμε αυτό το στοιχείο της επιστήμης και της διασκέδασης με έναν υβριδικό τρόπο, ξεκινώντας από την επιστήμη μέσα στις ταινίες. Σε ένα live show ή σε μια παρουσίαση στην τηλεόραση, αυτό που με ενδιαφέρει είναι να ολοκληρωθεί αυτή η παράσταση, το πρόγραμμα, έχοντας προσφέρει ένα εργαλείο στα παιδιά αυτά. Και το να διδάσκει κανένα στη STEM ζωντανά, που δεν υπήρχε ούτε σαν λέξη εδώ και κάποιες δεκαετίες, είναι κάτι καταπληκτικό. Θα έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες, υποθέτω, που έχετε ακούσει, από τις οποίες εμπνευστήκατε. Εσείς λοιπόν, πώς μετράτε το αποτέλεσμα της διδασκαλίας σας? Δυστυχώς, αυτό γίνεται με στάνταρ, με τυπικά τεστ. Ο γρηγορότερος τρόπος είναι είναι να τραβήξει την προσοχή και την περιέργεια των παιδιών μέσα από την επιστήμη. Αυτό που έχει γίνει στην Φιλανδία, και να υπάρχει και η δέσμευση από την πλευρά του σπουδαστή. Γι' αυτό έχουν τόσα υψηλά σκορ σε προγράμματα που δημιούργησα εγώ. Αντελήφθηκα ότι εάν ξεκινήσουν αυτή τη διαδικασία εμπλοκής και διάδρασης από πολύ μικρή, τόσο πιο ψηλά είναι τα σκορ τους στα επόμενα χρόνια. Μπορείς πολύ εύκολα, λέω πάντοτε, να βάλεις φωτιά σε ένα αυτοκίνητο, σε ένα κτίριο. Το πιο δύσκολο είναι να βάλεις φωτιά στο μυαλό και να δώσεις έμπνευση στο μυαλό ενός παιδιού. Και μετά δεν υπάρχουν σύνορα για αυτά τα παιδιά. Όταν πραγματικά εμπλακούν και με ενθουσιασμό σε όλη αυτή τη διαδικασία, σήμερα πια που μπορούν να γκουγκλάρουν, να τροφοδοτηθεί η περιέργειά τους από παντού, είναι καταπληκτικό που μπορεί να φτάσει η φαντασία των παιδιών. Ναι, το καταλαβαίνω. Αναφερθήκατε και στις ταινίες και μετά είπατε ότι μελετώντας τους τρόπους όλους αυτούς, στη συνέχεια σκεφτήκατε το show. Δεν υπάρχει διαφορετικός τρόπος για να προσεγγίσεις το ένα ή το άλλο. Υπάρχουν ποικιλίες, διαφορές σε μια χημική αντίδραση, για παράδειγμα, αλλά κάθε φορά που, για παράδειγμα, θέλουμε να φτιάξουμε ένα πτυτικό μηχανισμό, χρησιμοποιούμε περίπου τα ίδια εργαλεία. Άρα, λοιπόν, επιστήμη και αντίληψη για το πώς γίνονται τα πράγματα μπορεί να συνοψιστεί σε 6 βασικά trick stand. Πρόκειται για επιστημονικά τρίκ στην πραγματικότητα και πάντοτε λέω μπορούμε να έχουμε 100 να τα διδάξουμε στα παιδιά, να τους αλλά τελικά όλα συνοψίζονται σε 6 βασικές αρχές. Υπάρχει όμως και το στοιχείο της διασκέδασης, διότι το όλο αφήγημα πρέπει να έχει τη μορφή ενός σοου, ώστε οι συμμετέχοντες να ενδιαφερθούν, να μπουν μέσα στην ουσία της διαδικασίας. Και το feedback που έχουμε από τους καθηγητές και τους ίδιους τους μαθητές είναι θετικό.
Υπάρχει τρόπος να το τσεκάρεις αυτό. Το κάνεις με έναν τρόπο και κανένας δεν γελάει. Το κάνεις με κάποιον άλλο τρόπο και βλέπεις ότι όλοι γελούν. Άρα μπορείς πάρα πολύ εύκολα live ή να δεις ποιο είναι αυτό το υλικό που πετυχαίνει. Δουλεύοντας live με ένα ζωντανό ακροατήριο. Μια απλή εικόνα στην τηλεόραση δεν σου δίνει feedback, δεν σου δίνει πληροφορία για το τι συμβαίνει στην πραγματικότητα και πόσο συμμετέχουν τα παιδιά. Εγώ, κρίνοντας τη δικιά μου εκπαίδευση, θα έλεγα ότι έμαθα πάρα πολύ λίγα πράγματα στο σχολείο. Το θυμάμαι αυτό, θυμάμαι όμως ότι οποτεδήποτε γινόταν μια παρουσίαση ζωντανή, τότε συμμετείχα, μάθαινα πάρα πολλά από τους ίδιους τους ανθρώπους. Βέβαια και στην τηλεόραση μπορείς να μάθεις πολλά πράγματα, όμως με το παιδί θα πρέπει να συνδεθείς σε προσωπικό επίπεδο. Και αυτό μπορεί να γίνει μόνο όταν είμαστε πρόσωπο με πρόσωπο. Έτσι γίνεται πιο cool η διδασκαλία και έχει το μεγαλύτερο αποτέλεσμα. Ποιες είναι αυτές οι 6 αρχές του stand? Θα μπορούσατε να μας πείτε κάτι για αυτές? Η μία αφορά τον καπνό. Δηλαδή μερικά μιλιλίτρ υγρού, το οποίο και γίνεται καπνός. Αυτή είναι μια καλή αρχή για συζήτηση που αφορά την ίδια την ύλη. Το ίδιο χημικό μπορεί να υπάρχει σε στερεά μορφή, σε μορφή τζέλ, και όλα έχουν να κάνουν με τη θερμοκρασία και την πίεση. Μια μηχανή καπνού είναι μια απλή συσκευή που την αγοράζει κανένας με 15 ευρώ και την πας στην τάξη και μπορείς να τους δείξεις πολύ εύκολα τι γίνεται όταν έρθουν σε επαφή δύο διαφορετικά μόρια και πώς αλλάζει ο όγκος τους. Αυτή είναι η πρώτη αρχή. Το μάθημα λοιπόν δεν αφορά μόνο τον καπνό, αλλά έχει και ένα ευρύτερο πεδίο. Το επόμενο είναι βάζουμε φωτιά σε ένα σπίτι. Προπάνιο, βαλβίδες ελέγχου της ροής του αερίου για να σπάσουν τα παράθυρα και οι πόρτες, και μετά κουβεντιάζουμε τι σημαίνει χημική αντίδραση, τι σημαίνει φωτιά, οξυγόνο, θερμότητα και πώς όλα αυτά συνδυάζονται και προκύπτει κάτι νέο, κάτι καινούριο. Και αυτό μπορείς να το έχεις σε διαφορετική διάταξη, όπως φτιάχνουμε μία λέξη αλλάζοντας τη θέση των γραμμάτων. Δεν αλλάζουμε απλώς τα άτομα, παίρνουμε ένα από εδώ και το βάζουμε εκεί. Αλλά η καινούργια διάταξή τους είναι τέτοια που προκύπτει με τα ίδια στοιχεία κάτι διαφορετικό κάθε φορά. Οπότε έτσι μπορούμε να διδάξουμε δυναμική, θερμοδυναμική, μεταβολές, ακόμα και του χρώματος της φωτιάς, αλλάζοντας τα συστατικά, το προπάνιο δηλαδή, επειδή δεν υπάρχει αρκετό οξυγόνο, βγάζει μπλε φλόγες, σε αντίθεση με τον άνθρακα, ο οποίος μας δίνει ένα κόκκινο εφέ. Οπότε, εάν βάλει κανένας περισσότερο οξυγόνο, έχουμε πλήρη καύση και έχουμε τότε ένα καθαρό γαλάζιο χρώμα. Αλλά κανένας δεν ενδιαφέρεται στο να δει με μπλε φλόγες να καίγεται ένα σπίτι. Μπορούμε όμως να κάνουμε μια
φωτιά να φαίνεται άσχημη ή πιο ελκυστική, ανάλογα με τη χημική αντίδραση που χρησιμοποιούμε. Αυτό είναι το δεύτερο στάντ. Το τρίτο, τα παιχνίδια, τα αστυνομικά, που εκεί μπαίνει η μηχανική, βλέπουμε πώς σπουδαία, πολύ βαριά αντικείμενα μπορεί κανένας να τα σηκώσει, να μετακινήσει ένα δέντρο, γάντζους, βίδες. Και εδώ πάλι έχουμε να κάνουμε με ζητήματα μηχανικής διαχείρισης. Και μπορούμε να έχουμε πάρα πολλά μαγικά μέσα από την λογική και έξυπνη χρήση της μηχανικής. Με ένα δάχτυλο μπορείς να σηκώσεις, να στρεφογυρίσεις μία μπάλα. Σχοινιά λοιπόν, φορτία, τρόπος που γίνεται ανύψωση ενός αντικειμένου. Ένας αερόσακος. Και εδώ έχουμε το θέμα της συμπίεσης του αέρα και πώς διπλώνεται. Create an air cannon where we release Και πώς απελευθερώνεται ο συμπιεσμένος αέρας σε έναν αερόσακο όπου πριν βρισκόταν συμπιεμένος. Ξεκινάμε λοιπόν από την συμπίεση και την σταδιακή απελευθέρωση. Έτσι μαθαίνουν για τα αέρια, για την πίεση, για τις δυνάμεις. Οι δυνάμεις δηλαδή οι οποίες μπορούν να κατευθύνουν και να απελευθερώσουν προς όλες τις κατευθύνσεις αέρια και τότε έχουμε μία έκρηξη ή να είναι κατευθυνόμενα και σταδιακά και σταδιακή η διοχέτευσή του, οπότε τότε έχουμε αργή σταδιακή διόγκωση του σάκου. Μεταβλητές δηλαδή τις οποίες μπορείς να τις ελέγξεις ανάλογα με την πίεση και τον τρόπο απελευθέρωσης των δυνάμεων. Κάθε φορά που βλέπουμε κάτι να ύπταται σε μία ταινία, αφορά όλα αυτά τα θέματα. Υπάρχουν πάρα πολλοί απλοί τρόποι για να τα δείξεις αυτά τα πράγματα, για να τα εξηγήσεις. Ξεκινώντας από αυτό μπορούμε να φτάσουμε σε ένα μεγάλο σοου και όλα αυτά μπορείς να τα διδάξεις. Οι άνθρωποι τα παιδιά δεν φοβούνται τα υλικά αν σε δουν ότι αυτά που διδάσκεις μπορείς να παίξεις με αυτά, μπορείς να τα χειριστείς. Υπάρχει μεγάλο ποσοστό εξοικείωσης. Γενετικά είμαστε προσδιορισμένοι στο να εξοικειωνόμαστε με όλα αυτά. Πριν τα εξηγήσω όλα αυτά, τα καταγράφω στο χαρτί παρακολουθώντας το πώς αναπτύσσονται. Για πες μου. Τους τελευταίους μήνες με αυτά τα virtual events που έχουν λάβει χώρα εξαιτίας όλων των φυσικών αλλαγών. Πραγματικά ήταν μια ευκαιρία για να αναπτύξουμε διαφορετικά project. Αυτή τη στιγμή δουλεύω μεθόδους της καταπολέμησης
μεγάλων πυρκαγιών, δασικών πυρκαγιών, που είναι ένα από τα θέματα. Που έχουν απασχολήσει τον κόσμο τελευταία. Η κλιματική αλλαγή ακριβώς συνδέεται και με τις τεράστιες δασικές πυρκαγιές που συμβαίνουν τα τελευταία 10 χρόνια σε όλο τον κόσμο. Πολλά επιστημονικά δεδομένα επιβεβαιώνουν, ακόμα και μπορούν να προβλέψουν το πού μπορεί να συμβούν. Το θέμα δεν είναι πια πώς βάζουμε φωτιά, δεν είναι επιστημονική φαντασία το πώς συμβαίνει κάτι, σε τι θερμοκρασία θα φτάσει μια φωτιά, αλλά πώς μπορεί κανείς να παρέμβει. Ο COVID ήταν μια καταπληκτική ευκαιρία γιατί κανένας δεν σε ενοχλεί, κάθεσαι για ώρες και μπορείς να τα μελετήσεις όλα αυτά και να φτιάξεις μια μελέτη 50 σελίδων. Οι ηθοποιοί με τους οποίους συνεργάζεστε, τους έχετε δει, τους έχετε γνωρίσει από κοντά, είναι κάτι που θα ήθελαν πολύ να σας ρωτήσουν. Βέβαια, κοιτάξτε, κάθε σχέση, κάθε διάδραση μπορεί να πάει καλά ή κακά. Το καλύτερο που μπορείς να κάνεις σε ένα σετ κινηματογραφικό είναι να κάνεις αυτό και μόνο για το οποίο πληρώνεσαι. Αν σε πληρώνουν για να κάνεις μια φωτιά μεγάλη, πας την κάνεις και φεύγεις. Υπάρχει πάρα πολύ πίεση, είναι πολύ απασχολημένοι, έχουν άγχος, πολλά χρήματα ξοδεύονται ανά δευτερόλεπτο. Μπορεί να είναι 11.000 δολάρια το δευτερόλεπτο πάνω σε ένα σετ, οπότε πρέπει να είσαι προετοιμασμένος, επαγγελματίας και να δίνεις τον καλύτερο σου εαυτό. Αν αρχίσεις τώρα να κοιτάς και να ψάχνεσαι να μιλήσεις με τον ηθοποιό και τα λοιπά, δεν δίνεις την καλύτερη εικόνα. Μιλάμε για μια πολύ ανταγωνιστική βιομηχανία. Ο καθένας που δουλεύει στο σετ, και μπορεί να είναι 500, υπάρχουν και άλλοι 500 που θα θέλαν να τους πάρουν τη δουλειά. Άρα λοιπόν εγώ το μόνο που θα συνιστούσα ήταν, δεν είσαστε εκεί για να κάνετε σχέσεις, δεν πας στον Αλ Πατσίνο να του ζητάς αυτόγραφο, κάθεσαι εκεί και κάνεις όσο καλύτερα μπορείς τη δουλειά σου. Πρέπει να είσαι ο καλύτερος. Έχω μάθει πολλά όμως δουλεύοντας με ηθοποιούς, για τον επαγγελματισμό κυρίως. Ειδικά δουλεύοντας με τον Τόμ Κρούζ, ο οποίος είναι... Δεν ξέρω για την προσωπική του ζωή, δεν ξέρω τίποτα, δεν με ενδιαφέρει, αλλά τον έχω δει στη δουλειά. Ένας απόλυτα καλά προετοιμασμένος για το οτιδήποτε του ζητούσαν να κάνει. Αν του λέγανε να τρέξει, έτρεχε. Αν του λέγανε να πετάξει ένα ελικόπτερο, καυτό να μάθει μήνες πώς πετάνε ένα ελικόπτερο. Και θεωρεί τον εαυτό του πολύ τυχερό κάθε φορά που έχει μία δουλειά και δείχνει μεγάλη εκτίμηση που έχει επιλεγεί και συμμετέχει σε μία παραγωγή. Και κάτι άλλο που με έχει εντυπωσιάσει. Μόλις είχε τελειώσει μια σκηνή μια φορά και ο σκηνοθέτης του είπε «Τέλεια, Τόμ, τέλεια, cut». Και κανονικά αυτός έπρεπε να έχει ανακουφιστεί και είπε «Όχι, νομίζω ότι θα μπορούσα να το έχω κάνει και καλύτερα». Και κράτησε όλο το προσωπικό για να το επαναλάβει τη σκηνή μέχρι που αυτός να είναι ικανοποιημένος. Έβαζε δηλαδή ο ίδιος τον πύχη των προσδοκιών του πολύ ψηλά. Και πραγματικά λέω
ότι δίνει πάντοτε τον καλύτερό του, αυτό και κάτι παραπάνω. Και έχω δει και άλλους στο άλλο άκρο που δεν είναι προετοιμασμένοι, καταναλώνουν ναρκωτικά, καθυστερούν, αφήνουν τον κόσμο να περιμένει. Όταν κανένας δει αυτά τα δύο παραδείγματα, τα δύο άκρα, βεβαίως διαλέγει κανένας εμέσως και το είδος του ανθρώπου που θέλει ο ίδιος να είναι. Οποιοςδήποτε μπορεί να είναι ευγενής 9 η ώρα το πρωί. Οι επαγγελματίες όμως συνεχίζουν και είναι ευγενικοί και 15 ώρες μετά από σκληρή δουλειά. Εγώ ήμουν 20 χρονών τότε όταν μπήκα σε αυτή τη βιομηχανία, αλλά ήταν ξεκάθαρο. Εγώ πάντοτε έλεγα θέλω να γίνω σαν αυτούς. Έχουμε κάποιες ερωτήσεις από το κοινό. Κάποια από τα stands που έχετε κάνει απέτυχαν? Ναι. Δηλαδή η έκρηξη δεν πήγε όπως ήταν σχεδιασμένη, το αναμενόμενο. Υπάρχει μια νευρικότητα στο σετ πάντοτε. Μην τα κάνεις χάλια. Πρέπει πάντοτε όμως να παίρνεις απόσταση και να μην είσαι συναισθηματικός. Ας δούμε τι έγινε, ας ξαναβάλουμε τα καλώδια, ας ξαναυπολογίσουμε σωστά και ας το επαναλάβουμε. Κάποιες φορές δούλευα σε ενός αλλού το stand και σε κάποιου άλλου και πραγματικά έπρεπε να συγκρατηθώ για να μην επέμβω και να πω μην το κάνεις έτσι γιατί το κάνεις έτσι. Συνειδητοποιείς δηλαδή ότι όταν κατηγορείς έστω και εμέσως κάποιον, τον φέρνεις σε θέση άμυνας και δεν είναι ένα γόνιμο έδαφος συνεργασίας αυτό. Είναι πάρα πολύ απλό να χρησιμοποιήσεις ένα άλλο λεκτικό τρόπο χωρίς να κριτικάρεις και να πεις ας προσπαθήσουμε να το κάνουμε έτσι λίγο διαφορετικά, μήπως γίνει πιο πετυχημένο. Αυτό που με εμπνέει εμένα και ως μήνυμα δηλαδή αφορά το δικό σας background, γιατί έχετε σπουδάσει λογοτεχνία και αυτό είναι ένα μάθημα νομίζω έμεσο για όλους τους ανθρώπους. Δηλαδή ότι κανένας μπορεί τελικά να ξεκινήσει από ένα σημείο και να φτάσει σε ένα εντελώς διαφορετικό. Μπορείτε να βρείτε ένα συσχετισμό και να μας τον εξηγήσετε? Ναι. Σπούδασα Σέξπιρ, βρετανική λογοτεχνία και σκεφτικά τότε για όλα όσα διαβάζω εδώ υπάρχει μία συγκίνηση, ένας τρόπος να τα δείξεις. Τον καιρό του Σέξπιρ διάβαζες το κείμενο, αλλά εκεί μέσα ήταν κρυμμένα εργαλεία. Η πρώτη ύλη ήταν ίδια για όλους τους συγγραφείς. Ο τρόπος που διέτασε τα γράμματα της ίδιας λέξης, για να επανέλθω στο παράδειγμα που έφερα πριν, είναι αυτό που έκανε τα δικά του έργα αριστουργήματα και έμειναν για πάντα. Ξεκινώντας λοιπόν από αυτή την σκέψη, άρχισα να μελετώ την ίδια την ουσία της επιστήμης, διότι όλοι οι επιστήμονες έχουν πρόσβαση στην πρώτη ύλη της φυσικής, η βαρύτητα, η επιτάχυνση, οι αρχές της θερμοδυναμικής, της αντοχής. Υπάρχουν λοιπόν κάποιοι κανόνες στο σύμπαν. Αυτό που διαφοροποιεί τον ένα επιστήμονα από τον άλλον, κάποιον ο οποίος μπορεί να φτάσει μία ρουκέτα στον Άρη και κάποιον άλλον που δεν μπορεί να το κάνει, είναι το πώς αναδιατάσσουν τα γράμματα αυτής της λέξης. Και έτσι μου ήρθε η ιδέα από πολύ νωρίς ότι η επιστήμη δηλαδή
Δεν είναι μόνο να μαθαίνεις μαθηματικά κτλ. Αφορούσε την ίδια την δημιουργικότητα, δηλαδή πώς αυτή η πρώτη ύλη αναδιατάσσεται με ένα μοναδικό τρόπο, ώστε τελικώς να έχεις ένα εντελώς διαφορετικό αποτέλεσμα, ένα προϊόν, μια ικανότητα, και αυτός είναι και ο τρόπος που προχωρά τελικά η επιστήμη. Δεν έχω πανεπιστημιακές σπουδές στις φυσικές επιστήμες. Ξέρω τα βασικά μόνο. Τα βασικά στοιχεία της φυσικής επιστήμης, με αυτά ναι είμαι εξοικειωμένος, αλλά δεν με φοβίζουν οι επιστήμες, διότι όλες αφορούν αντιλήψεις, ιδέες και κατασκευή. Όμως η λέξη science, που έχει τόσο αριθμό λέξεων, τελικά φτιάχνεται και ξαναφτιάχνεται και προχωράει με την αναδιάταξη αυτών των λέξεων. Όλες οι επιστήμες είναι εύκολα προσβάσιμες αν αναλύσεις αυτές τις βασικές αρχές. Νομίζω ότι αυτό μπορεί να εμπνεύσει πάρα πολλά παιδιά. Να μην σας φοβίζει η επιστήμη, αυτό είναι το μήνυμα. Δεν υπάρχει κάτι που δεν μπορείτε να καταλάβετε. Και οι άνθρωποι, η ζωή είναι μικρή, και αυτοί που είναι μεγαλύτεροι από εσάς δεν είναι και τόσο μεγαλύτεροι πια. Πολύ γρήγορα μπορείτε να μάθετε όλα όσα ξέρει κάποιος άλλος για την επιστήμη. Βάζοντας και τη δημιουργικότητά σας ο καθένας, μπορείτε να φτάσετε πολύ μακριά. Έχουμε ακόμα λίγα λεπτά. Δεν ξέρω αν κάποιος από το κοινό θα ήθελε να ρωτήσει κάτι. Θεωρητικά έχουμε 2-3 λεπτά. Αν ναι, παρακαλώ, γράψτε την ερώτηση. Otherwise, I will ask for. Διαφορετικά, να σας πω, μήπως έχετε κάποιο, να σας ρωτήσω αν υπάρχει κάτι τελευταίο με το οποίο θα θέλατε να κλείσετε. Ας δώσουμε 10 δευτερόλεπτα. Εγώ ας πω το μήνυμά μου, περιμένοντας. Βασικά λοιπόν, η καριέρα μου τα τελευταία 30 χρόνια ήταν εκπληκτική. Είναι όλα όσα έφτιαξα με τη δική μου φαντασία και δημιουργικότητα. Άρα έχω να πω ότι προσπαθήστε να είστε καλός σε ό,τι κάνετε, και έτσι θα είσαστε ικανοποιημένοι και επιτυχημένοι. Δεν έχει σημασία αν είναι στον τομέα της επιστήμης ή κάπου αλλού. Οποιοδήποτε και είναι το πάθος σας, προσπαθήστε να είστε καλοί να το απολαμβάνετε. Εμένα έτυχε να είναι οι φυσικές επιστήμες και το μυστήριο αυτόν το πάθος μου. Το πώς δηλαδή δουλεύει το σύμπαν. Τι είναι όλο αυτό. Και όσο πιο πολύ κοίταγα γύρω μου, έλεγα πού στο καλό υπάρχουν όλες αυτές οι απαντήσεις, αλλά υπάρχει χώρος για βελτίωση παντού. Δεν χρειάζεται να είσαι των φυσικών επιστημών για να σκεφτείς, να φαντασιώσεις το πώς μπορεί να υπάρξει μια εξέλιξη. Πώς μπορείς να χρησιμοποιήσεις κάτι με λίγο καλύτερο τρόπο από ότι ο προκάτοχός σου. Είναι ένα καταπληκτικό μήνυμα. Υπέροχο μήνυμα. Έχουμε μια ερώτηση. Είχατε ποτέ πρόβλημα επειδή δουλεύατε πολύ και δεν είχατε χρόνο για άλλα πράγματα στη ζωή σας? Για μένα το λέτε ή για τη φίλη μου? Ναι. Είμαι λίγο μανιώδης όταν ασχολούμαι με κάτι, όταν δουλεύω πάνω σε κάτι, και μερικές φορές το πάθος μου που κουμπώνει με την ανάγκη του ίδιου του project μπορεί να με πιέζει να κάνω μέσα σε πολύ λίγες ώρες πράγματα που θα χρειαζόντουσαν μέρες. Άρα σίγουρα ναι. Δεν νομίζω ότι κάποιες φορές έχεις επιλογή.
Είναι η εξωτερική πίεση και το πάθος σου το ίδιο που σε οδηγεί να θυσιάζεις κάποια πράγματα. Είσαστε υπέρ του CGI ή των πρακτικών εφέ? Μάλλον υπέρ των πρακτικών εφέ. Οι άλλοι ασχολούνται περισσότερο με τα κομπιούτερ. Εμένα με ενδιαφέρει περισσότερο να δω πώς το CGI θα μπορέσει να βοηθήσει ώστε να γίνουν πιο καλύτερα και πιο αποτελεσματικά τα ειδικά και πρακτικά εφέ. Χρειάζεται πολύς χρόνος για να δημιουργήσεις στη σκηνή μια έκρηξη η οποία κρατάει δευτερόλεπτα. Όταν είναι για ένα αυτοκίνητο μπορώ να το τεινάξω στον αέρα 12 φορές πριν το φαγητό. Το CGI είναι ένας τομέας. Εμένα μου αρέσει να δουλεύω με τα χέρια μου και να βλέπω πώς λειτουργεί η φυσική στην πράξη. Τώρα, για να αναφερθώ ξανά στην προηγούμενη συζήτηση, τελικά όλες οι έρευνες δείχνουν ότι το πόσο ικανοποιημένος κανένας είναι από τη ζωή του έχει να κάνει με την ποιότητα των σχέσεών του και όχι μόνο από το χρόνο. Η οικογένεια, τα παιδιά, όλα αυτά είναι σχέσεις και συνδέονται άμεσα λοιπόν με την ποιότητα των σχέσεων αυτών. Και η τελευταία ερώτηση, ποιο είναι το πιο δύσκολο, ποια ήταν τα πιο δύσκολα STEM στις ταινίες σας? Νομίζω τα μαθηματικά. Δηλαδή μαθηματικά να υπολογίσεις κάποια πράγματα. Και αυτοί που έχουν CGI background στα graphics και χρησιμοποιούν τη φυσική για να λύσουν ένα πρόβλημα, δηλαδή με την X ταχύτητα έρχονται δύο αυτοκίνητα, το σημείο της σύγκρουσης και μέχρι πού θα πεταχτούν τα κομμάτια του αυτοκινήτου. Εγώ προτιμώ να τα κάνω όλα αυτά με έναν υπολογιστή. Όσο πιο πολύ βασιζόμαστε στην τεχνολογία, τόσο πιο πολύ ευάλωτοι είμαστε στο αποτέλεσμα. Το πρόγραμμά μου, το CGI, μπορεί να κρασάρει, μπορεί να έχει το οποιοδήποτε πρόβλημα. Εγώ προτιμώ να τα υπολογίζω όλα με το χέρι. Πρόκειται περί αξιοπιστίας. Αυτό αφορά την ίδια την έννοια της αξιοπιστίας, της φυσικής αξιοπιστίας. Τη φωτιά μπορεί να την έχεις με τον έναν τρόπο ή με τον άλλον. Το μόνο που απομένει είναι να βρεις το νερό για να τη σβήσεις. Ο κόσμος των κομπιούτερ δεν μπορεί με τίποτα να αντικαταστήσει αυτό που πρέπει να γίνει στο φυσικό κόσμο με την παρέμβαση του ανθρώπου. Έχετε κάνει καταπληκτική δουλειά και μας εμπνέετε, Steve. Υπάρχει κάποιες χώρες που μπορούμε να σας δούμε να δουλεύετε? Κάποιες φορές κάνω, όπως είπα και πριν, στο Discovery και TV Channel κάποιες παρουσιάσεις. Μπορείτε να με ακολουθήσετε στο Fubu, όπου μοιράζομαι κάποιες εμπειρίες STEM και από εκεί να μάθετε και να μαθαίνετε και τις κινήσεις μου. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστώ πολύ. Γεια σας.